Πολίτες, η σημερινή ταινία λαμβάνει χώρα στην πρώτη ημέρα αγώνων. Μ' αρέσει! Σαν να ταξιδεύουμε πίσω στο χρόνο στην αρχαία Ελλάδα! Αλήθεια! Δόξα τω Θεώ, είχα διαγώνισμα μαθηματικών σήμερα και δεν είχα διαβάσει. Βάμος! Τις στολές σας, παιδιά! Το πρώτο μας αγώνισμα είναι η διελκυστίνδα ανάμεσα στο σκούτερ τον γενναίο και τη Μίση την αγριόχατα. Ζήτω οι αγώνες! Και εσείς, έτοιμοι, τραβήξτε! Σκούτερ, είσαι καλά? Ναι, μόνο που πόνεσα όταν δάγκωσα το σκοινί. Πρέπει να πάμε στον οδοντογιατρό. Οδοντογιατρό? Όχι, δεν χρειάζομαι οδοντογιατρό. Ας περάσουμε στο επόμενο αγώνισμα. Μετά έχουμε το πιάσιμο των μήλων. Το πιάσιμο δίσκου. Και μετά το οδοντικό νήμα. Σωστά. Θα πάρω κάτι από το τροχόσπιτό μου. Τι θα κάνω τώρα? Η ταινία βασίζεται πάνω μου και εγώ δεν μπορώ να γυρίσω ούτε μία σκηνή. Ξέρει ότι το μικροφωνό του είναι ανοιχτό. Δεν το νομίζω. Παιδιά, πρέπει να βοηθήσουμε τον σκούτερ. Μα τι μπορούμε να κάνουμε αν φοβάται τον οδοντογιατρό? Μην κουράζεστε, φίλοι μου. Σας έχω το τέλειο σχέδιο. Σκούτερ! Είμαστε οι νεράιδες των δοντιών. Έλα μαζί μας στον οδοντογιατρό, όπου σε περιμένει μια μοίρα πολύ σπουδαία. Συγγνώμη, όχι οδοντογιατρό. Οδοντογιατροί, η καινούρια μόδα. Θα αποκτήσεις λαμπερά δόντια, ωραία αυτοκόλλητα και ένα χαμόγελο που μπορεί να λιώσει και την καρδιά του Δία. Κόφτε το, παιδιά, δεν θα πάω. Σκούτερ, περίμενε! Θα χάσεις το σόου της Μακένα! Λα. Ίσως η ταινία να είναι καλύτερη χωρίς εμένα. Wow! Τι θα έκανε ο Σκούτερ ο γενναίος? Με συγχωρείτε, έχω ραντεβού με τον οδοντογιατρό. Όνομα Σκούτερ ο γενναίος. Μπράβο, Σκούτερ! Είσαι στα αλήθεια ο Σκούτερ ο γενναίος. Χαμογελάστε όλοι για τη φωτογραφία. Ίσως μου πάρει λίγη ώρα.